Καλησπέρα σας. Πάμε, για γράφουμε, πάμε. Τραγουδάρα σας έχω βάλει, τραγουδάρα. Ταξιδέψτε. Αλλού. Πάμε. Τα αφήνω όλο. Πείτε. Να το κόψω. Κόβω. Μπάμπης πλατυπόδης. Μπάμπη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το tip. Πώς σας φάνηκε το κομμάτι σήμερα? Καλησπέρα σε όλους πρώτα απ' όλα. Καλή Παρασκευή. Είστε στο μέρος που πρέπει να είστε. Είστε στο Θωμαΐδης Trail. Είναι Παρασκευή βράδυ και τη βραδιά είναι δική μας. Αράξτε. Πάμε να χαιρετήσουμε τα παιδιά. Καλησπέρα. Γιώργο Σύφνο, Δακίδης. Μέλος μας ο Δακίδης, membership. Γεια σου George Δακίδης, Πάνος μέλος μας. Γεια σου Πάνο. Dim Τσάρας, καλησπέρα Νίκο και σε όλη την παρέα. Βρυσούλης, Trail Running Adventures, Τάκης Δαμδιδόπουλος. Ανδρομάχη. Ευχαριστώ για το μπλουζάκι, εδώ. Θα σας τα πω τώρα για το μπλουζάκι. Χαρά Παρασκευά. Λοιπόν, έχουμε το Βαγγέλη, το Κετεσίδη, από τη Θήβα. Δόξα σε ο Θεός, σε είδαμε σε ένα live, Βαγγελάκι μου. Ευάγγελος Κίκας, όλο, το άφησα όλο. Λοιπόν, πάμε να γράφετε στο chat. Σήμερα έχουμε μια βραδιά μεγάλη. Έχουμε αγώνα. Έχουμε race briefing, παιδιά. Επιτέλους, ένα race briefing. Ωραίες και οι συνεντεύξεις. Πολύ ωραία και τα quiz, γαμάτα. Όμως, όλα τα κάνουμε για τους αγώνες. Σήμερα έχουμε μαζί μας έναν αγώνα έκπληξη. Κάτσε να βγάλω λίγο τα ακουστικά. Να είμαι λίγο πιο άνετος. Έναν αγώνα έκπληξη, παιδιά, τον οποίον μόλις είδα στο Instagram ότι έπαιζε και στο Facebook η αφίσα αυτή, τρελάθηκα. Λέω αποκλείεται. Είναι ένας αγώνας ο οποίος γίνεται στην Πάρνηθα, λέγεται Ελάφι Πάρνηθας, γίνεται πρώτη φορά. Βέβαια όμως η διοργάνωση όλη ανήκει στον Αθλητικό Σύλλογο Αγών, ο οποίος είναι πάρα πολύ έμπειρος στο να κάνει αγώνες. Τον έχουμε δει να κάνει παλαιότερα το ελάφι της Βαρυμπόπης, κάνει τον Άτλα, κάνει το νυχτερινό ελάφι και τώρα πλέον στη φαρέτρα του έχει και το ελάφι της Πάρνηθας. Για να δούμε λίγο τι θα δούμε. Λοιπόν, Κωνσταντίνος Γιαννακέας. Between Honey Running Team. Έλα ρε Between. Έλα Honey. Φιλιά πολλά. Λοιπόν, Betweens είναι στην παρέα μας. Σήμερα λοιπόν θα μάθουμε τα πάντα για το ελάφι. Πώς θα πάμε, τι γίνεται εκεί, πού θα ξεκινήσουμε, πώς είναι ο αγώνας, θα δούμε τα πάντα και θα συνδεθούμε, αφού δούμε και τους χάρτες και το φωτογραφικό υλικό κτλ. Θα συνδεθούμε με τα παιδιά, με τους διοργανωτές, να τα πούμε παρείτσα. Λοιπόν, πάμε λίγο πρώτα να σας δείξω την μπλούζα μου. Την μπλούζα μας, άστο μου, την μπλούζα μας. Λοιπόν, είναι μια μπλούζα η οποία τη δημιουργήσαμε με την Anthrax, την εταιρεία από τη Θεσσαλονίκη. Έχω βγάλει ήδη και ένα βίντεο
το οποίο λέω όλη την ιστορία πώς έγινε και προέκυψε η συνεργασία μας. Αυτή η μπλούζα φτιάχτηκε επειδή γουστάρουμε εμείς να φτιαχτεί, και κατά δεύτερον ήθελα όποιος βοηθήσει το κανάλι και την αγοράσει, ήθελα να πάρει και ένα δώρο από μένα το οποίο να είναι καλό και ποιοτικό. Δεν ξέρω αν σας αρέσει. Προς στιγμή, μέχρι τώρα μπορείτε να την παραγγείλετε σε μένα μέσω του Instagram, αν σας αρέσει, και σε λίγο διάστημα θα μπει και μέσα στη σελίδα της Anthrax, στο κομμάτι του e-shop, και θα την κάνετε παραγγελία απευθείας από τα παιδιά. Λοιπόν, πάμε να διαβάσουμε λίγο chat, γίνεται χαμός. Λευτέρης Σταύρου, μέλος μας, είναι μέλος του membership και βγαίνει με τα πράσινα γραμματάκια. Καλησπέρα. Θέμης Φιλίππου, γεια σου Νικόλα. Λοιπόν, τι γίνεται ρε παιδιά? Θανάσης Κατσίμπρης, βάλε Motorhead για μας τα μέταλλα. Εννοείται, θα παίξει rock, θα παίξει και hard rock. Να ξέρετε πάντως, όλα τα μηνύματα που μου στέλνετε στο chat, αφού τελειώσει το βίντεο, το live, κάθομαι και τα βλέπω ένα-ένα αναλυτικά, να ξέρετε. Μ' αρέσει πάρα πολύ να βλέπω τα μηνύματα και μη σας φανεί παράξενο, δηλαδή έγραψα κάτι στον Νίκο και δεν το διάβασε. Να ξέρετε, το διαβάζω και όχι μόνο το διαβάζω, πολλές φορές βάζω και τα γέλια μόνος μου από αυτά που γράφετε και δεν μπορώ να σας απαντήσω. Λέω ρε γαμώτο, κοίτα τι έχασα τώρα. Λοιπόν, Betweens μπλουζάρα με γεια, ευχαριστώ Betweens. Λοιπόν, να είστε καλά, είναι η μπλούζα μας. Όποιος γουστάρει μου στέλνει, την παίρνουμε. Έχουμε εδώ τρελό λόγο, εδώ, Search for your trail. Είναι πολύ, πολύ ωραίο μότο να ψάχνουμε για το μονοπάτι μας. Λοιπόν, μας αρέσει η μπλούζα, λέει, την έχουμε σε άλλο χρώμα? Όχι. Το χρώμα μας είναι αυτό, το πράσινο. Πράσινο. Μπορούμε να τη βγάλουμε και σε άλλα χρώματα πιο γυναικεία. Είσαι γάβρος, Είσαι γάβρος. Κάτι τέτοιο μου μυρίζει. Λοιπόν, πάμε λίγο να επικεντρωθούμε όμως στον αγώνα. Ωραία, τα είπαμε. Ωραία, είπαμε και την μπλούζα. Ωραία, χαιρετήσαμε τα μέλη μας, τα οποία μπορείτε και εσείς να εγγραφείτε στα μέλη από τη σελίδα στο YouTube. Δίπλα στο κομμάτι που λέει εγγραφή στο κανάλι, λέει και join. Πατήστε και εγγραφείτε. Λοιπόν, και αντιανεμικό, ωραίο, λέει ο George. Υπάρχει και αντιανεμικό, όντως. Λοιπόν, όμως, πάμε να επικεντρωθούμε. Λοιπόν, Ελάφι Πάρνηθας. Ο αγώνας έχει εκκίνηση και τερματισμό από το καταφύγιο Φλαμπούρι της Πάρνηθας. Το αντιλαμβάνεστε? Το καταλαβαίνουμε αυτό? Είναι πάνω, είναι στα 1100 μέτρα υψόμετρο, παιδιά, το Φλαμπούρι. Δεν ξέρω εδώ στην Αττική αν ξεκινάει αγώνας τόσο ψηλά. Είναι τρομερή εμπειρία. Γι' αυτό σας λέω ότι έπαθα πλάκα. Μόλις βλέπω καταφύγιο Φλαμπούρι, λέω τι θα ανέβουμε, λέω, εκεί πέρα πάνω. Κι όμως, παιδιά, θα ανέβουμε στο Φλαμπούρι. Θα εξηγήσουμε τα πάντα. Δεν θέλω να σας ανησυχεί τίποτα. Πολλές ερωτήσεις παίρνω μόλις σήκωσα ότι θα κάνω race briefing για το parking στο Φλαμπούρι. Μη στεναχωριέστε καθόλου. Πήγα ο ίδιος το Σάββατο και έκανα προπόνηση τη διαδρομή. Έχει άπλετο parking. Δεν θέλω να σας φοβίζει καθόλου. Από το τελεφερίκ θα ανέβουμε πάνω όλο το δρόμο, θα περάσουμε το καταφύγιο Μπάφι, ευθεία συνεχίσουμε, στο δεξί μας χέρι είναι το Φλαμπούρι. Χωματόδρομος φαρδής 20 μέτρα, παρκάρετε άνετα και θα υπάρχει και άτομο της διοργάνωσης εκεί. Λοιπόν, να δούμε λίγο τις ώρες. Να δούμε λίγο τις ώρες 8 με 9 και 4, 13 του Οκτωβρίου θα είναι ανοιχτή γραμματεία στο Φλαμπούρι για 1 ώρα και 1 τέταρτο. 8 με 9 και 4. Να παραλάβετε τους αριθμούς, είναι πάρα πολύ άνετη ώρα. Και σιγά σιγά θα μπούμε και στα βίντεο. Πάμε να δούμε λίγο τους χάρτες, να δούμε γιατί μιλάμε τόση ώρα. Τι ακριβώς θα κάνουμε. Λοιπόν, Μπάμπης Πλατυπόδης, Νίκο μας. Θέλω να μας πεις το καλεντάρι σου, στόχους, για να σε δούμε το 25. Ακόμα για το 25 δεν ξέρω αν έχω καλεντάρι. Θα το σκεφτώ. Πάντως θα είμαι στο Ελάφι. Θα έρθεις, σε φιλοξενώ. Έλα σπίτι μου. Λοιπόν, πάμε. Καλησπέρα. Θρυλική κόκκινη μπλούζα να βγάλεις, λέει. Δεν φοράω πράσινη με τίποτα. Γεια σου, ρε Σταύρο. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να μπαίνουμε, παιδιά. Πάμε να μπαίνουμε σιγά σιγά στα βιντεάκια μας και να ξεκινήσουμε με... Ποιον αγώνα να ξεκινήσω? Θα ξεκινήσω με το μεγάλο αγώνα. Θα σας πω κατευθείαν στο μεγάλο. Πάμε. Θα δούμε το Ελάφι.
το ελάφι. Βλέπετε την περιοχή εδώ. Το βλέπετε. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, Πάρνηθα, παιδιά, εδώ. Στην κόκκινη κουκίδα είναι το καταφύγιο. Και όλη αυτή είναι η πίστα μας που θα παίξουμε στις 13 του Οκτώβρη. Ξεκινάμε να ταξιδεύουμε. Αρχίζει σε χωματόδρομο ο αγώνας. Φεύγει από το καταφύγιο Φλαμπούρη, λίγο ανηφορικό χωματόδρομο και εδώ σε αυτό το σημείο μπαίνει δεξιά σε μονοπάτι. Να πούμε ότι ο αγώνας είναι 70% μονοπάτι, 30% χωματόδρομος και τίποτε άλλο. Αυτό. Δεν έχουμε κι άλλο ποσοστό, 70 και 30%. Λοιπόν, πάμε, προχωράμε. Μονοπάτι, τρελό, κατεβαίνουμε, κατηφορίζουμε. Σε αυτό το σημείο εδώ υπάρχει πηγή, να πιούμε λίγο νεράκι. Έχουμε κάνει σκάρτο 1,5 χιλιόμετρο, 2. Μπορείτε να πιείτε λίγο νεράκι με το χέρι σας. Δεν χρειάζεται να γεμίζουμε παγούρια. Full στάσεις ο αγώνας, να ξέρετε. Μετράμε 4 στάσεις, θα τις δείξουμε και στο χάρτη. Κατηφορίζουμε, πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι. Ανηφορίζουμε, διασταυρωνόμαστε εδώ, σε αυτό το σημείο πάλι έχει πηγούλα για λίγο νερό. Προχωράμε, διασχίζουμε εδώ το δρόμο που βλέπετε αριστερά. Θα το δείτε σε εκείνο το σημείο, θα έχει σήμανση πάρα πολύ έντονη, γιατί είναι ένα σημείο το οποίο μπορεί να μπερδευτείς. Στην άσφαλτο λοιπόν κάνουμε διαγώνια αριστερά, περνάμε πάνω πάλι σε μονοπάτι και φτάνουμε, παιδιά, στη Μόλα. Εδώ είναι η Μόλα. Σε αυτό το σημείο ο αγώνας των 23 χιλιόμετρων φεύγει δεξιά, όπως βλέπετε τη γραμμή. Ο αγώνας των 8 χιλιόμετρων, το ελαφάκι το μικρό, το οποίο είναι, το βλέπετε μικρό, αλλά είναι θαυματουργό, θα το πούμε μετά το οχτάρι, κάνει αριστερά επάνω, όπως βλέπετε τη γραμμή. Πάμε όμως εμείς εδώ να παρουσιάσουμε τον 23 αγώνα προς το παρόν. Εδώ λοιπόν σε αυτό το σημείο είναι το 4ο χιλιόμετρο του αγώνα, υπάρχει σταθμός κεντρικός που θα τον ξαναβρούμε πάλι όταν κάνουμε τον κύκλο, παιδιά. 4ο χιλιόμετρο σταθμός. Πίνουμε νερό, φεύγουμε. Πολύ ωραίο κομματάκι, μονοπάτι, σε κομμάτι έτσι που έχει χαμηλή βλάστηση βέβαια. Και σε αυτό το σημείο εδώ ξεκινάμε και μπαίνουμε στο χωματόδρομο. Ο χωματόδρομος εδώ θα κρατήσει για περίπου 4 χιλιόμετρα. Είναι το μοναδικό κομμάτι χωματόδρομου. Είναι πανέμορφο, μην φανταστείτε κάποιο χωματόδρομο κλασικό που το συναντάτε παντού. Είναι πολύ όμορφος δρόμος, απομονωμένος, ήσυχος, ήρεμος, θα απολαύσετε τη διαδρομή. Για τους γρήγορους δρομείς τρέχετε πάρα πολύ. Εδώ δηλαδή μπορείς να ανοίξεις απόσταση, να κερδίσεις χιλιόμετρα γρήγορα και προχωράμε. Χωματόδρομος. Όλο αυτό το κομμάτι όπως βλέπετε ταξιδεύουμε. Πάρα πολύ ωραίος. Χωματόδρομος, συνεχίζει όλο το κατέβασμα. Περίπου 10ο χιλιόμετρο εδώ, για να ξέρετε περίπου που βρισκόμαστε. Συνεχίζει ο χωματόδρομος. Τα 4 χιλιόμετρα που λέμε αυτά. Και σε αυτό το κομμάτι, εδώ ακριβώς, εδώ είναι ένα πάρα πολύ ωραίο ξέφωτο. Λέγεται Σαλονίκη. Αυτοί που τρέχουν Πάρνηθα θα το γνωρίζουν. Ένα πανέμορφο ξέφωτο, το οποίο εμείς θα κόψουμε δεξιά. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, είμαστε στο 12ο χιλιόμετρο, έχουμε στάση, οπότε σταματάμε, τρώμε, πίνουμε, γεμίζουμε παγούρια και συνεχίζουμε, διότι αν το έχετε καταλάβει μέχρι τώρα, κατεβαίνουμε. Έχουμε ξεκινήσει από τα 1150 στο Φλαμπούρι, δεν μπορούμε να ανέβουμε πιο ψηλά ακόμα στην Πάρνηθα, πρέπει λίγο να κατέβουμε για να πάρουμε υψομετρικά μετά. Οπότε μέχρι εδώ κατεβαίνουμε, μέχρι το 13 δηλαδή κατεβαίνουμε και μετά το 13 θα ξεκινήσει η άνοδος. Περνάμε λοιπόν το 12ο, διασχίζουμε τη Σαλονίκη, πολύ ωραίο δασωμένο μονοπάτι που ανηφορίζει, βλέπετε σιγά σιγά, παίρνουμε τα πρώτα υψομετρικά, 900 υψομετρικά ο αγώνας, φτάνουμε σε ένα δεύτερο ξέφωτο, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο, το οποίο λέγεται Πηγάδια, πάλι για αυτούς που γνωρίζουν την περιοχή θα το ξέρουν. Φεύγουμε από τα Πηγάδια, είμαστε περίπου στο 13-14 εδώ, ανηφορίζουμε. Εδώ συναντάμε το μονοπάτι το οποίο έρχεται από το Λιμικό και το παίρνουμε για να γυρίσουμε προς τα πίσω πλέον και σε αυτό το σημείο εδώ έχουμε άλλη μια στάση. Είμαστε 16ο χιλιόμετρο, πάλι πάρτε κάτι.
Γιατί θα φύγουμε τώρα, θα πάρουμε το ανηφορικό, το βλέπετε στο χάρτη. Όλο αυτό το κομμάτι που θα ανηφορήσουμε τώρα θα μας δώσει περίπου 700 υψομετρικά, γιατί έχουμε πάρει ήδη 100 από πριν, και προχωράμε να το ανεβαίνουμε, παιδιά. Πάμε. Είναι ωραίο ανηφοράκι στρωτό, δεν θα σε σκοτώσει, θα σε κουράσει σίγουρα, πανέμορφο, μέσα στα έλατα πλέον. Εδώ αλλάζει το σκηνικό. Είναι όλο έλατο, τρομερό μονοπάτι και θα φτάσουμε σιγά σιγά πίσω στη Μόλα, στο σημείο που βρήκαμε το σταθμό των 4 χιλιόμετρων. Ως εδώ, κρατήστε δυνάμεις λίγο, θα τα πούμε αυτά μετά και με τον τεχνικό διευθυντή, διότι εδώ στη Μόλα, που υπάρχει πάλι κεντρικό σταθμός, θα πάρουμε κάποια υψομετρικά τα οποία είναι λίγο δύσκολα. Δηλαδή εδώ θέλει λίγο υπομονή. Φεύγουμε λοιπόν επάνω, παίρνουμε τα δύσκολα υψομετρικά που σας λέω, πάρα πολύ δύσκολα, και σε αυτό το σημείο υπάρχει σαν turnover, στροφή πολύ κλειστή, αριστερή, θα υπάρχει σήμανση εκεί, θέλει λίγο προσοχή, να κόψουμε τελείως αριστερά, turnover, να πιάσουμε ένα πολύ ωραίο τραβερσαριστό κομμάτι. Δεν έχουν τελειώσει τα υψομετρικά ακόμα. Θα πάρουμε κάποια πολύ λίγα σε αυτό το κομμάτι που βλέπετε. Μετά μπαίνουμε σε χωματόδρομο εδώ και γυρνάμε προς το καταφύγιο, όμως από εδώ που πατάω το κουμπί και σταματάει ο κέρσορας, μέχρι επάνω στον τερματισμό, οπλιστείτε με υπομονή γιατί είναι ανηφόρα. Έχετε κουραστεί, έχετε στα πόδια σας 22-22,5 χιλιόμετρα και έχετε άλλα 500-600 μέτρα τελευταία, τα οποία είναι δύσκολα. Εδώ προσοχή και τερματισμός. Αυτό είναι το 23 μας, παιδιά. Αυτό είναι το 23 μας. 4 σταθμοί, σας είπα. Στο 4ο χιλιόμετρο, στο 12, στο 16 και στο 19 που είναι ο ίδιος με τον 4ο. Λοιπόν, έχει χρονικό όριο ο αγώνας. Έχει ένα χρονικό όριο 4 ώρες και 40 λεπτά. Πολύ βατό. Πολύ βατό. Και έχουμε εκκίνηση αγώνα 9 και 30 το πρωί. Είναι μια πάρα πολύ καλή εκκίνηση. Μπορείτε κάλλιστα να ξεκινήσετε από το σπίτι σας. Έχει περίπου από την Αθήνα, εάν μένετε Αθήνα, περίπου 1 ώρα είναι για να ανέβετε πάνω στο Φλαμπούρι. Οπότε 9,5 ώρα για Οκτώβριο μήνα είναι τέλεια η ώρα εκκίνησης. Ξέρουν τα παιδιά στον Αθλητικό Συλλογό Αγώνα τι κάνουν. Το έχουν ξανακάνει πάρα πολλές φορές. Οπότε λοιπόν είμαστε καλά. Πάμε να δούμε λίγο ερωτήσεις για τον αγώνα. Έχουμε προς το παρόν. Λοιπόν, ο Γιώργος ο Αδάμ, γεια σου Τζόρτζ, Μπάμπης Πλατυπόδης. Ερωτήσεις που θέλετε να μου κάνετε πάνω στην 23. Ωραία. Πάμε στο οχτάρι λοιπόν. Το οχτάρι, παιδιά, είναι το αγαπημένο μου. Άμα το δείτε, το οχτάρι είναι μια ομορφιά. Όλο, πανέμορφο, όλο. Λοιπόν, πάμε για οχτάρι. Πάμε για οχτάρι. Εδώ είμαστε. Ξεκινάμε. Το οχτάρι θα δείτε ό,τι έχετε δει και στο 23. Προχωράμε στο δρόμο, το χωματόδρομο. Κόβουμε δεξιά, όπως πάει το 23. Κατηφορίζουμε. Πηγούλα για νερό. Κατηφορίζουμε. Μικρή ανηφόρα σε αυτό το σημείο. Πηγούλα για νερό σε αυτό το σημείο. Περνάμε την άσφαλτο που σας είπα εδώ που πρέπει να κάνουμε αριστερά. Θέλει λίγο προσοχή. Εδώ μόλα, στάση. Η μοναδική στάση για το 8, να φανταστείτε παιδιά, το 8ο χιλιόμετρο έχει 80%, όχι 90% μονοπάτια. Δεν υπάρχει. Δηλαδή μόνο το κομμάτι εδώ λίγο στη μόλα που βγαίνουν και αρχή και τέλος του αγώνα είναι χωματόδρομος. Όλο το άλλο είναι μέσα στα έλατα. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Ανηφορίζουμε το δύσκολο και απαιτητικό κομμάτι που σας είπα, μαζί με το 23 τώρα, τραβερσάρι, όπως και το 23. Τα τελευταία υψομετρικά σε αυτό το σημείο τα παίρνουμε. Βγαίνουμε χωματόδρομο, η τελευταία δύσκολη ανηφόρα, προσοχή εδώ, τελευταία δύσκολη ανηφόρα και τερματισμός. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία. Γράφει εδώ Band Trail, νομίζω είναι αντίθετα η διαδρομή. Όχι, δεν είναι αντίθετη η διαδρομή, είναι αυτή ακριβώς όπως την είδες. Μπορείς, άμα θες εσύ όμως, να την κάνεις και αντίθετα. Δεν θα σου απαγορεύει κανένας, το βουνό είναι ελεύθερο, ό,τι θες κάνεις. Λοιπόν, πολύ ωραία.
Όμως πάμε να δούμε λίγο και φωτογραφίες. Τα βιντεάκια μας είναι τέλεια, αλλά φωτογραφιούλες, για να πάμε λίγο στα slides, παιδιά. Ήρθαμε. Καταφύγιο Φλαμπούρι. Έχετε πάει, παιδιά? Έχετε πάει Φλαμπούρι? Τρέχετε, λέει, το μονοπάτι στο Οχτάρι. Ο Ντιμτσάρας. Το μονοπάτι στο Οχτάρι το πρώτο μισό τρέχετε. Το δεύτερο μισό, το κομμάτι με τα υψομετρικά όχι. Μετά αν βγεις λίγο πιο ψηλά, ναι, τρέχετε. Και πάλι δυσκολία στο τέλος. Πιο γρήγορο είναι το 23, θα έλεγα, παιδιά, σαν αγώνας. Το Οχτάρι είναι λίγο πιο... βέβαια είναι 8 χιλιόμετρα. Μπορείς να δώσεις λίγα γκάζια. Αλλά οκ, είναι λίγο πιο αργό. Λοιπόν, έχει την απότομη την ανηφόρα το Οχτάρι εκεί μετά τη Μόλα. Η απότομη ανηφόρα από εκεί σε κόβει λίγο. Αλλά είναι 400 υψομετρικά έχει. Δεν έχει πολλά. Σε κάποια σημεία τρέχετε λοιπόν. Εδώ θα μαζευτούμε, παιδιά. Πάμε να δούμε το σημείο. Από αυτή την μπάρα που βλέπετε τώρα, εκεί θα είναι στημένη η αψίδα της εκκίνησης. Σε αυτή την μπάρα. Είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος. Μπορούμε άνετα να φέρουμε την οικογένειά μας, να αφήσουμε τα παιδιά ελεύθερα να παίξουν. Δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος. Παιδιά, είναι πανέμορφο. Δηλαδή, νομίζω ότι το Φλαμπούρι είναι πιο ωραίο από τον Μπάφι. Νομίζω είναι πιο ωραίο από τον Μπάφι. Έχω την εντύπωση. Πείτε μου κι εσείς τη γνώμη σας. Λοιπόν, να προχωρήσουμε φωτογραφίες. Γιατί έχουμε μπόλικες, παιδιά. Εδώ είναι η κατηφόρα η οποία θα ξεκινήσουμε, παιδιά. Κατηφορίζει ο δρόμος, όπως σας είπα, χωματόδρομος. Είναι αυτή η ανηφόρα που θα ανέβουμε μετά, στον τερματισμό. Προχωράμε, βλέπουμε πάνω τις κεραίες της Πάρνηθας. Εδώ, σε αυτό το κομμάτι, στρίβουμε δεξιά, μπαίνουμε πλέον από το χωματόδρομο σε μονοπάτι. Προχωράμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο μονοπάτι. Κορμικιάρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για τη δωρεά. Λοιπόν, προχωράμε. Η πηγή που σας είπα. Λίγο νεράκι πίνετε στο χέρι. Φεύγουμε σφαίρα. Δεν ξέρω αν παράλληλα που μιλάω παρατηρείτε τι φύση βλέπουμε, έτσι. Είναι απίστευτος ο αγώνας. Απίστευτος. Συγχαρητήρια στην ιδέα των παιδιών να τον κάνουν πραγματικά. Εδώ περνάμε ένα χωματόδρομο απέναντι και φεύγουμε πάνω σε ένα πολύ ωραίο μέρος. Αριστερά εδώ είναι η δεύτερη πηγή. Πιείτε πάλι νερό. Συνεχίζουμε ευθεία. Πολύ ωραίο το μέρος εδώ. Συνεχίζουμε ευθεία. Να την και πηγούλα που σας είπα. Φτάνουμε Μόλα. Στη Μόλα, άφθονο νερό, κρύο, παγωμένο. Έχετε κάνει 4 χιλιόμετρα. Σίγουρα πάλι πίνουμε νερό. Βλέπετε, μέχρι το τέταρτο υπάρχουν νερά. Και εδώ θα φύγουμε δεξιά εμείς. Αριστερά φεύγει το Οχτάρι. Θα τα πούμε μετά. Εμείς φεύγουμε δεξιά και ξεκινάει ο κύκλος μας. Βγαίνουμε μετά το κομμάτι του μονοπατιού πλέον στο χωματόδρομο. Αυτός ο χωματόδρομος που βλέπουμε. Να αλλάξουμε και slides. Εδώ, αυτός ο χωματόδρομος που βλέπουμε θα κρατήσει έτσι όπως το βλέπετε για 4 χιλιόμετρα. Πάρα πολύ ωραίος χωματόδρομος, δεν βαριέσαι καθόλου. Γι' αυτό σας λέω, δεν είναι ο κλασικός χωματόδρομος που περιμένετε, είναι ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να προχωράμε. Προχωράει ο χωματόδρομος, πάνω ψηλά, δεν ξέρω αν βλέπετε, είναι τα ραντάρ του στρατοπέδου. Φαίνεται λίγο ελαφρά, δεν ξέρω αν μπορείτε να το παρατηρήσετε. Και φτάνουμε στον επόμενο σταθμό, ο οποίος είναι στο 12ο χιλιόμετρο στη Θεσσαλονίκη. Εδώ είναι το μεγάλο ξέφωτο που σας λέω. Εκεί θα έχουν τα παιδιά χαραγμένο δεξιά ένα μονοπάτι. Μας το δείχνει εδώ και ο Δημήτρης ο Διονυσόπουλος. Είναι ο τεχνικός διευθυντής του αγώνα, θα το δούμε και στην πορεία. Τον έχουμε μαζί μας, θα μας μιλήσει. Εκεί που δείχνει λοιπόν ο Δημήτρης, φεύγουμε εμείς. Προχωράμε και ξεκινάμε και μπαίνουμε προς Λιμικό πλέον κατευθυνόμαστε. Ζούγκλα, πραγματικά ζούγκλα το μέρος αυτό. Κορμί, άνετα όμως, έτσι, περνάς άνετα παιδιά. Μονοπατάκια πολύ ωραία. Δημιουργούν... Κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Δεν είναι, η κατάσταση είναι τρομερή. Έτσι θα πάμε μέχρι τη Μόλα πίσω, παιδιά. Έτσι. Λοιπόν, εδώ ανεβαίνουμε ένα δύσκολο κομμάτι, το οποίο είναι αρκετά ανηφορικό. Εδώ παίρνουμε πολύ δύσκολα ανηφορικά. Λοιπόν, έχουμε περάσει τη Μόλα. Έχουμε περάσει δηλαδή το
περίπου 16ο χιλιόμετρο. Έντονο ανηφορικό είναι αυτό που σας λέω, παιδιά. Αυτό το ανηφορικό δύσκολα μπορείτε να το τρέξετε. Δεν είναι εύκολο πολύ. Οπότε για το 8 θα περάσει από εδώ. Λοιπόν, Δημήτρης, και σε αυτό το σημείο ο Δημήτρης μας δείχνει, πάμε και στο slide το επόμενο, εδώ, μας δείχνει αριστερά. Εδώ είναι το κλειστό που σας λέω, το οποίο πρέπει να προσέξετε, θα υπάρχει και σήμανση, η οποία είναι ένα turnover το οποίο κάνουμε και γυρνάμε, βλέπετε, ερχόμαστε από την αριστερή πλευρά και πάμε στη δεξιά. Λοιπόν, έχουμε φτάσει πλέον στον τερματισμό. Μονοπάτια full στο έλατο. Βγαίνουμε σιγά σιγά στο χωματόδρομο που οδηγεί στο Φλαμπούρι. Εκεί το βλέπετε το χωματόδρομο στο βάθος. Παίρνουμε την ανηφόρα την απότομη, τα 500 μέτρα που σας λέω, που εκεί πιστεύω να μην διαμαρτυρηθείτε πάρα πολύ. Θα είναι δύσκολο το κομμάτι αυτό. Λοιπόν, γιατί έχουν κουραστεί τα πόδια αρκετά. Και τερματισμός. Εδώ είμαστε, παιδιά. Εδώ είμαστε. Έχουμε και... για αυτούς που τερματίζουν, έχουμε και δωράκι. Να το δούμε. Το έχω, να το. Έχουμε ένα πάρα πολύ ωραίο buff, παιδιά, το οποίο το κάνουν χορηγία οι Better People και η σελίδα Run and Trail. Τη σελίδα Run and Trail, σαφώς την ξέρετε όλοι, είναι ο Χάρης ο Μανούσης, εδώ είναι η εταιρεία μας, την οποία την αγαπούμε πάρα πολύ, μας κρατάει ενήμερους για οτιδήποτε γίνεται στον χώρο του ορεινού τρεξίματος και της ασφάλτου. Είναι ένα παιδί το οποίο τρέχει παντού. Μπορεί να τον δείτε σε ένα Σαββατοκύριακο και σε 2 και σε 3 αγώνες. Είναι πραγματικά, αξίζει να ακολουθήσουμε αυτή τη σελίδα για να μένουμε ενήμεροι για αυτό που μας αρέσει. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο τι έχουμε γράψει. Γεια σου Νικόλα, Δημήτρης Αλιφέρης, γεια σου Δημήτρη. Άρης Βασιλάκος, καλησπέρα Νίκο. Λοιπόν, ερώτηση, αν δεν έχουμε αμάξι να πάμε, πώς πάμε, λέει η Ανδρομάχη. Καλή ερώτηση αυτή. Θα δούμε. Θα το συζητήσουμε και με τα παιδιά. Μήπως υπάρχει κάποιο λεωφορείο το οποίο σε παίρνει από το πάρκινγκ του τελεφερίκ και σε ανεβάζει πάνω. Θα το ρωτήσουμε αυτό, Ανδρομάχη. Καλή ερώτηση. Λοιπόν, πάμε σιγά σιγά να φέρουμε τα παιδιά. Να φέρουμε τους διοργανωτές στην παρέα. Για να δούμε τα παιδιά. Περιμένετε να βάλω τα ακουστικά μου, να σας ακούω. Τι κάνουμε? Γεια σου Νίκο. Γεια σου Νίκο. Είστε καλά? Καλά Νικόλα. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο. Πώς τα είπα? Τέλεια. Καλώς είσαι. Καλώς, εντάξει. Πέρασα τις εξετάσεις. Τις πέρασες Νικόλα. Λοιπόν, για να βγει αυτή η παρουσίαση, πραγματικά πέφτει πολύ διάβασμα και πολλές ώρες στο θρανείο. Λοιπόν, όμως εδώ τώρα, από εδώ και πέρα, εντάξει, τελείωσε η δική μου η παράσταση γνώσεων. Τώρα θα μου πείτε εσείς αυτά που έχω να σας ρωτήσω εγώ και ο κόσμος. Συμφωνούμε? Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, Γιώργος Κωνσταρέλος, στα αριστερά σας, είναι ο διοργανωτής και ο πρόεδρος του Αθλητικού Συλλόγου Αγών. Είναι ο άνθρωπος, τον έχετε ξαναδεί σε εμάς εδώ, έτσι. Τον έχουμε δει στο Άτλα, τον έχουμε δει στο Αρμένο, που συνδιοργανώνει εκεί. Παραβγαίνω. Έτσι, τον έχω δει, είναι ο αγαπημένος μου. Και δεξιά σας είναι ο Δημήτρης ο Διονυσόπουλος. Γεια σου Δημήτρη μου. Καλά, ναι. Καλώς ήρθες εδώ στο κανάλι μας. Λοιπόν, κάτσε να τσεκάρουμε λίγο και τις εντάσεις εδώ, ότι είμαστε καλά. Το Δημήτρη, παιδιά, το γνώρισα το προηγούμενο Σάββατο που πήγαμε να κάνουμε τον αγώνα λίγο προπονητικά και να δούμε τη διαδρομή. Και στο τέλος του live θα καταλάβετε περί τίνος ανθρώπου πρόκειται. Εγώ δεν θα σας πω τίποτα παραπάνω. Και εγώ χάρηκα που σε γνώρισα, Νίκο. Η χαρά είναι σε γνώρισα από το βίντεο, σε γνώρισα και live. Έτσι, ναι, όντως. Μόλις με είδε, μου λέει, είναι σαν σε ξέρω, μου λέει χρόνια. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε με την ερώτηση λίγο της Ανδρομάχης, που μου άρεσε πάρα πολύ. Σε περίπτωση που κάποιος δυσκολεύεται να ανέβει μέχρι το Φλαμπούρι με όχημα, έχετε κάποια σκέψη να υπάρξει κάποιο μεταφορικό μέσο μαζικό? Κοίταξε, είναι λίγο δύσκολο αυτό.
Κοίταξε, εκεί πέρα, επειδή έχει πολλή δουλειά ο αγώνας. Φαντάσου ότι εμείς θα είμαστε από την προηγούμενη μέρα εκεί. Εκεί ο χώρος έχει ένα μικρό κομμάτι, ένα μικρό σαν σπιτάκι, το οποίο λέει φλαμπουράκι, και εμείς θα είμαστε από το Σάββατο το πρωί εκεί. Λοιπόν, θα μείνετε εκεί δηλαδή. ναι, δεν προλαβαίνουμε, Νίκο, για τα πάνω κάτω. Πρέπει να είμαστε εκεί. Δηλαδή, θελοντές και διοργανωτές όλοι πάνω. Ναι, κατάλαβα. Είναι λίγο δύσκολο αυτό το κομμάτι. Στη φίλη μας στην Αδρομάκη, κάτι να της πω τώρα. Δεν μπορώ να της δώσω μια λύση. Μπορώ να έρθω κι εγώ από το Σάββατο το βράδυ να μείνω. Αμέ. Είναι σκηνή, Νίκο, μα θες. Κοίτα, μία που δίνει στην μπάσα, το φλαμπούρι, το πάνω μέρος της καφετέριας είναι ένας ανοιχτός χώρος με ξύλινο πάτωμα, το οποίο δίνεις νομίζω 10-15 ευρώ και κοιμάσαι πάνω. Αυτό είναι, παιδιά, πάρα πολύ καλή ιδέα που είπατε τώρα. Ναι, δηλαδή όποιος θέλει μπορεί να επικοινωνήσει με το φλαμπούρι και να μείνει πάνω, ρε φίλε. Είναι Οκτώβριος μήνας, ακόμα δεν έχουν πιάσει τα κρύα, είναι μια χαρά ο καιρός. Μπορεί λοιπόν να το οργανώσει κάποιος, παιδιά, να πάρει τη σκηνούλα του. Πολύ ωραία. Εύκολα, ρε. Αφού μου έχουν στείλει και email. Έτσι. Δηλαδή και απογειώνεις την εμπειρία σου μετά, έτσι. Είναι άλλη φάση. Παρέα όλοι. Ωραία θα είναι. Θα δίνει και τα προ-αγώνα. Όποιος έρθει πάνω. Αυτά είναι τα καλύτερα. Την τρέλα. Τα backstage. Να κάνει βόλτα, Νίκο. Τα backstage. Λοιπόν, ήθελα να... Πολλοί με ρωτάνε και φοβούνται λίγο πώς θα παρκάρουν πάνω στο φλαμπούρι. Το είπα και εγώ πριν. Θέλω και εσείς να μου πείτε. Έχουμε χώρο. Εσύ, Νίκο, που πήγαμε το Σαββάτο, δεν είναι ο χωματόδρομος που είναι 15 μέτρα χωματόδρομος, άνετα πάρκαρ. Τεράστιος, δεν το συζητώ. Τεράστιος. Κανένα θέμα. Και θα υπάρχει και κάποιο άτομο λογικά εκεί από τη διοργάνωση. Βέβαια, κοίταξε να δεις. Δεν θα αφήσουμε τα αυτοκίνητα να μπουν στο χώρο της εκκίνησης, γιατί δεν θα γίνει κίνηση, όπως καταλαβαίνεις. Τώρα 300 αμάξια, 400 θα γίνει πάρκινγκ. Ναι, δεν θα πλησιάζουμε πάρα πολύ στο φλαμπούρι, θα υπάρχει κάποιο stop. Θα υπάρχει ένα stop 300 μέτρα πριν τον αγώνα. Πριν την αψίδα. Για να γίνει μια ωραία κίνηση, να έρθουν τα παιδάκια να παίξουν, να κάτσουν, να πιούν καφέ. Ξέρεις, θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα κλίμα, ρε παιδί μου, ωραίο. Μην είναι πάρκινγκ. Μην είναι άσχημο. Σωστά. Τώρα τόσα χιλιόμετρα θα κάνουν, για 300 μέτρα θα κολλήσουν. Σωστά. Όχι, δεν είμαστε τέτοιοι τύποι. Ναι, και 500 και 1000. Ναι, να είναι ωραία. Κανένα πρόβλημα το πάρκινγκ. Θα ήθελα τώρα να μιλήσω λίγο με τον Δημήτρη, τον Διονυσόπουλο, να τον ρωτήσω λίγο τις τεχνικές δυσκολίες που πρέπει να γνωρίζει κάποιος που τρέχει, ας πούμε, να ξεκινήσουμε με τη μεγάλη απόσταση. Τα SOS δηλαδή. Θέλω να μας πεις λίγο ποια είναι τα SOS. Τα SOS, Νίκο, είναι αυτά που πάμε και μαζί. Είναι 4-5 σημεία τα οποία είναι λίγο επικίνδυνα. Βέβαια, θα κάνει σηματοδότηση πολύ προσεκτική και θα έχουμε και εθελοντές να μην φύγει κάποιος άνθρωπος. Αλλά θα τα προσέξω τόσο πολύ που δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα όσο αφορά τη σηματοδότηση και να χαθεί κάποιος. Ωραία. Συμφωνώ. Οπότε λοιπόν εσύ πιστεύεις... Καλά, η σηματοδότηση, παιδιά, να σας πω κάτι. Επειδή σας γνωρίζω, έχω έρθει σε αγώνες σας, είμαι σίγουρος ότι θα αθληθώ και θα αγωνιστώ με ασφάλεια. Αυτό δεν το συζητώ. Και ο Γιώργος... Είναι χαρά μου να τρέχει ο αθλητής με σιγουριά και ασφάλεια. Είστε άνθρωποι που το εμπνέετε, ειδικά και ο Γιώργος που έχουμε μιλήσει πάλι μαζί. Δεν ρισκάρει με τίποτα. Πάντα πάει με ασφάλεια. Λοιπόν, τα λέω εγώ για σένα, Γιώργο, που σε ξέρω. Πάμε να δούμε όμως λίγο να μπούμε λίγο στο ζουμί. Θα ξεκινήσουμε το πρώτο κομμάτι. Έτσι, το οποίο είναι κατηφορικό μέχρι το 13, ας πούμε. Μπορεί ένας δρομέας να το τρέξει αρκετά. Έτσι. Το τερέν είναι OK. Μια χαρά είναι. Από θέμα δηλαδή υψομετρικών, πού εστιάζει τη δυσκολία? Μετά το 16, τα 5 χιλιόμετρα που φτάνουμε στη Μόλα και το χιλιαράκι αυτό μετά τη Μόλα, να κρατήσουν λίγο δυνάμεις οι αθλητές για να μπορούν να τα απεξέλθουν σε αυτό τα 5 χιλιόμετρα, τα δύσκολα. Κατά τα άλλα, νομίζω ότι τρέχετε μια χαρά, έτσι, ναι. Τρέχετε όλο, ναι, τρέχετε όλο. Αυτά τα 5 χιλιόμετρα λίγο είναι τα δύσκολα που πρέπει να κρατήσουν δυνάμεις. Ναι, και εμείς που το πήγαμε. Ναι, και εμείς που το κάναμε μέχρι το 16. Ναι, αυτό. Μετά εντάξει. Φεύγει ο αγώνας, πάει μια χαρά. Ναι. Και εμείς που το κάναμε πάντως προπονητικά και ήμασταν λίγο πιο χαλαροί, κατάλαβα ότι έπρεπε να κρατήσουμε λίγο δυνάμεις για το τέλος. Και έπρεπε να το πω σε εσάς, παιδιά, αυτό που έζησα εγώ, γιατί κουράστηκα. Δηλαδή, κάποια στιγμή στο 20 μου βγήκε κούραση αρκετή. Δηλαδή, Νίκο, τα υψομετρικά δεν είναι ούτε πολλά ούτε λίγα, είναι βατά, εντάξει. Αλλά θέλει διαχείριση. Εκεί, στο 16. Λίγο δυνάμεις για να ανέβει στο ταλιράκι αυτό, τίποτα άλλο. Τέλεια.
Ωραία. Και εγώ αυτό πιστεύω ότι είναι το σως. Ναι. Θα βάλετε κάποια πόρτα. Πόρτα τίποτα, το όριο που έχουμε, 4,40, τίποτα. 4,40, οκ. Ναι. Ναι. Πιο πριν, έχετε σκεφτεί να βάλετε κάποιο. Όχι, Δεν χρειάζεται. Δηλαδή, να μην αγχωθεί ο κόσμος, να μην αγχωθεί. Ναι, γιατί να βάλεις άγχος, ρε Νίκο, τώρα στον αθλητή να περάσει το 20 στο τάδε χρόνο. Δηλαδή, όχι, Νίκο, εγώ το βλέπω και λίγο διασκέδαση. Εντάξει, μπράβο. Μ' αρέσει, θέλω να δω πώς το βλέπετε εσείς. Εγώ δεν σας είπα ότι πρέπει. Δεν το βλέπω. Εγώ να έρθουν να το ευχαριστηθούν αυτό το κομματάκι της πάνηθας που έχει μείνει το καημένο πράσινο, να έρθουν να το τρέξουν, να το ευχαριστηθούν. Τώρα τι θα βάλουμε πόρτες, δηλαδή να χωρακώσουμε τον κόσμο. Όχι, όχι. Όχι, δεν μου αρέσει. Αυτό το κομμάτι της πάνηθας τώρα που είπες, ναι. παιδιά, να σας πω κάτι. Για αυτόν τον αγώνα, το μότο είναι το εξής. Μην τον χάσετε. Ελάτε να τον κάνετε, γιατί πραγματικά δεν ξέρουμε αν θα υπάρχει αυτό το δάσος του χρόνου. Με αυτό το σκοπό που έχουν βαλθεί να αφανίσουν τα δάση της Αττικής, πραγματικά είναι ευκαιρία όσο τα παιδιά εδώ έχουν τη δύναμη και το κάνουν, να τους στηρίζουμε και να πηγαίνουμε. Είναι ευκαιρία, αφήστε τα παιδιά. Πηγαίνετε για εσάς. Να θυμάστε το δάσος, γιατί εγώ σας βάζω στοίχημα ότι δεν θα μείνει απολύτως. Το έχουν βάλει στο μάτι. Συγγνώμη, λοιπόν, να διακόψω. Από την Πάνηθα έχει μείνει η Μαλακάσα, ο Άτλας που κάνουμε, αυτό το ελαφάκι τώρα, αυτό το ελάφι που κάνουμε πάνω στο βουνό και οι πηγές που είναι στη Χασιά. 3 τούφες έχουν μείνει σε όλο το βουνό. Τέλος. Όλο το άλλο είναι καμένο. Ας είμαστε μέσα σε αυτές τις τούφες, δηλαδή, να μην τους αφήσουμε να σκεφτούν να το κάψουν. Τουλάχιστον αυτό. Τουλάχιστον αυτό. Νίκο, σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε και το δασαρχείο της Πάρνηθας, γιατί μας εμπιστεύτηκε. Σαφώς. Δεν είναι εύκολο να κάνεις την καρδιά του εθνικού δρυμού αγώνα. Όχι. Και δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Και η κάθε δασάρχης η οποία θα σου δώσει την άδεια παίρνει τρομερή ευθύνη πάνω της. Τρομερή ευθύνη, μας εμπιστεύτηκε. Να ευχαριστήσουμε δημόσια την κυρία Λικούδη και την κυρία Σερέπα. Λοιπόν, μας εμπιστεύτηκε και εμείς πρέπει να φανούμε αντάξιοι. Έτσι. Λοιπόν, και πάνω σε αυτό θέλω να πω κάτι. Όσα παιδιά θα συμμετάσχουν, να σεβαστούν πρώτα απ' όλα το χώρο. Έτσι. Θα τους πω ότι έχει πολλούς σταθμούς, ό,τι τζελάκια έχουν, ό,τι σακουλάκια έχουν, μην τα πετάξουν. Εμείς θα το τσεκάρουμε, αλλά μπορεί να φύγει κάποιο που να μην το δούμε. Είναι καλό να σεβαστούμε. Ναι, πρέπει να σεβαστούμε το χώρο. Πρώτα απ' όλα για το βουνό, γιατί αυτό έμεινε, δεν έχουμε κάτι άλλο. Κάποια στιγμή θα γεμίσουν όλα ανεμογεννήτριες, όπως το ξέρουμε όλοι. Λοιπόν, και για να μπορέσουμε του χρόνου να ξαναέχουμε πρόσωπο, να πάμε στην κυρία Σερέπα, να της πούμε: κυρία Σερέπα, γεια σας, θέλουμε να ξανακάνουμε τον αγώνα. Έτσι ακριβώς. Προσέχουμε, παιδιά, για να έχουμε. Μην τους φέρουμε τους ανθρώπους σε μια δύσκολη θέση, αύριο μεθαύριο να μας πούνε: ξέρετε, ήσασταν έτσι. Πιστέψτε με, Νίκο, με πολύ κόπο το κάναμε αυτό. Το πιστεύω. Να σου πω κάτι. Είπε ο Γιώργος να βάλουμε σκούπα ένα φύλλο και είπα: όχι, θα μπω εγώ. Γι' αυτό τον λόγο. Θα το γυαλίσω το βουνό. Να ελέγξεις την κατάσταση πίσω. Όχι, θα μαζέψω όλα. Δεν υπάρχει, ρε φίλε. Δεν θα αφήσω τίποτα. Να υπάρχει αίσθημα ευθύνης του καθενός. Δεν θα αφήσω τίποτα. Εγώ θα με σκούπα. Λοιπόν, δεν χάνεται λοιπόν αυτός ο αγώνας. Το λέω σε όλους. Αρπάξτε την ευκαιρία που μας δίνουν τα παιδιά και ελάτε να το κάνουμε. Πραγματικά. Είναι μοναδικός. Και μου έδωσε σχεδιά τρομερή με τη σκηνή από την προηγούμενη μέρα. Είναι απίστευτη ιδέα για τους πιο τολμηρούς. Λοιπόν, να συνεχίσω τις ερωτήσεις μου. Πάμε. Πολύ ωραία. Συγγνώμη να πω κάτι, τώρα να μην το ξεχάσω. Να ευχαριστήσουμε πολύ τους 2 φίλους που πήγα μαζί και ψάξαμε τη διαδρομή, τη βρήκαμε, τη δημιουργήσαμε, τον Αλέξη Λιμπέρη και τον Θοδωρή Ζιάζιο. 2 φίλους που τρέχουν βουνά, να τους ευχαριστήσουμε για τη βοήθειά τους. Να είναι καλά. Πολύ ευχαριστούμε. Να είναι καλά τα παιδιά. Ναι. Ομάδα πρέπει να είσαι. Μόνος δεν ομάδα. γίνεται. Ναι, αυτό. Έτσι. Οπότε, τώρα που με πήγε στα παιδιά, η ερώτηση μου ήταν η εξής. Πώς δημιουργήθηκε η ιδέα, παιδιά, να γίνει το ελάφι? Νίκο, κοίταξε να δεις. Αυτό το κομμάτι του βουνού το σκεφτόμουν χρόνια. Και το έλεγα στον Γιώργο, να πάμε εκεί να κάνουμε έναν αγώνα, να το τρέξουμε, να το δούμε. Όλα έμενε πίσω. Εν τω μεταξύ, μεσολάβησε και ο Άτλας, ρίξαμε ενέργεια εκεί, μέχρι να το βρούμε, να το διοργανώσουμε, όλα αυτά έμενε πίσω. Και φέτος το πήρε απόφαση. Μετά από χρόνια σου λέω, τα σκέψεις, Ναι. Και βρήκα αυτό το φίλο που σου λέω, το Θοδωρή, και του λέω έτσι και έτσι θέλω να πάω πάνω. Μου λέει: πάμε μαζί.
Ξέρω μια ιδέα, γνωρίζω 2 πράγματα. Πήραμε και το φίλο των άλλων και πήγαμε και το ψάξαμε. Ο Γιώργος τι έλεγε? Ο Γιώργος μέσα ήταν και ο Γιώργος ήρθε. Το είδαμε Μπράβο. και μας άρεσε πολύ και είπαμε ναι. Και έτσι μετά από χρόνια πραγματοποιήθηκε φέτος. Νίκο, είναι λίγοι αγώνες που ξεκινάνε από τα 1150. Λοιπόν, προσέξτε τι λένε τα παιδιά λίγο εδώ. Γιώργο, βάλε το ακουστικό από το άλλο αυτή για να πάει το μικρόφωνο κοντά στον Δημήτρη. Να τον ακούμε λίγο καλύτερα. Αυτός είσαι. Έτσι το βάλω από πάνω, ρε, περιμένετε. Έτσι, Δεν το έχω ακόμα αυτά, ρε. Είσαι τέλειος. Εκεί, μια χαρά. Τέλειος. Δεν το έχω εγώ με δάφτα, ρε. Για να ακούγεστε και δύο, όχι, άστο να κρέμεται κάτω. Και το Άστο να ελάφι, κρέμεται από Νίκο, κάτω. Σαν τραγουδιστής το βάλες τώρα. Λες. Λοιπόν, ναι, πες Δημήτρη, σε διακόψαμε. τίποτα. Και το ελάφι Πάρνηθας, που το ονομάσαμε ελάφι Πάρνηθας, είναι καθαρά συναισθηματικός ο λόγος. Ήθελα να το πω και αυτό. Γιατί μας λείπει πολύ το ελάφι Βαριμπόμπης που ξεκινήσαμε αυτόν τον αγώνα. Ένα πανέμορφο αγώνα που αγαπήθηκε με 1000 συμμετοχές μια χρονιά σχεδόν. Και δεν έμεινε τίποτα, Νίκο. Κάει και ολοσχερός. Και θέλουμε με κάποιο τρόπο να υπάρχει. Κατάλαβες. Θες να ξαναζωντανέψεις πάλι αυτόν τον αγώνα. Αυτό ακριβώς, λίγο πιο πάνω. Οκ. Έτσι. Μιλήσω με νούμερα. Ξεκίνησε πρώτη χρονιά 250, 500, 600, 700 και 970 άτομα. Με διαφήμιση 0. Στην κυριολεξία 0, γιατί ξέρεις ότι δεν το έχουμε εμείς και πολύ. Το ξέρεις καλά. Ναι, το ξέρω. Ίσα-ίσα με ένα Facebook ασχολείσαι. Ναι, τίποτα. Ναι, δεν το έχουμε. Ρε παιδί μου, κοιτάμε να κάνουμε άλλα πράγματα. Τώρα εντάξει, αυτά χρειάζονται βέβαια, αλλά τι να κάνουμε, δεν το. Εθελοντές είμαστε εντάξει. Κοίταξε να δεις. Στο είχα πει και την άλλη φορά. Όποιος έρχεται συνεχόμενα σε αγώνες μας, θα βλέπει τα ίδια παιδιά. Εδώ γράφει ο Γιώργος Αδάμ, δεν ξέρω αν το διαβάζετε εσείς, δεν βλέπετε το chat. Όχι. Κάνω εγώ blogging, παιδιά, άμα θέλετε, λέει. Λοιπόν... Όχι, σοβαρολογεί. Σοβαρολογεί ο Γιώργος, επειδή τον ξέρω. Να με πάρει τηλεφωνάκι. Γιώργο, τηλέφωνο στο συνονόματο, να τα πείτε μετά. Λοιπόν, κοίταξε, εθελοντές. Χωρίς αυτούς δεν κάνεις τίποτα. Κακά τα ψέματα, δεν γίνεται τίποτα. Να είναι καλά τα παιδιά, είναι οικογενειάρχες, είναι συγγενείς, είναι φίλοι, είναι... Δεν λέω ονόματα γιατί θα ξεχάσω κάποιον, σίγουρα. Ξέρουν αυτοί ποιοι είναι, τους ευχαριστώ πάρα πολύ, τους ευχαριστούμε. Χάνουν την Κυριακή τους, χάνουν μάλλον το Σαββατοκύριακό τους. Δεν το συζητάμε. Άφιλο κερδός το λέω. Έτσι. Λοιπόν, να είναι καλά τα παιδιά, να τους έχει καλά ο Θεός. Και παίρνουν και μια ευθύνη. Βέβαια, ναι. Δεν είναι, ο εθελοντής δεν πάει έτσι με τον καφέ του. Ένα λάθος του εθελοντή χαλάει τον αγώνα. Έτσι, παίρνει μια ευθύνη. Οπότε είμαστε κομπλέ. Παιδιά, κάλεσμα πάντως, εάν κάποιος άλλος θέλει να βοηθήσει την φάση. Πολύ ευχαρίστως και να μιλήσω για 10 δευτερόλεπτα. Λοιπόν, είχαμε μια ιδέα με τον Δημήτρη ότι κάνουμε ανοιχτή πρόσκληση σε όποιον έχει εταιρεία, κατάστημα με οτιδήποτε αφορά τον αθλητισμό, χωρίς να του ζητήσουμε ούτε 1 ευρώ να έρθει να στήσει περίπτερο. Δεν θέλουμε ούτε 1 ευρώ. Πολύ ωραίο. Την ημέρα του αγώνα να έρθει σε επικοινωνία μαζί μου για να μπορέσουμε να του κρατήσουμε τη θέση. Πολύ ωραίο. Ναι, δεν θέλουμε χρήματα. Να έρθει να στήσει το περίπτερό του, να προβάλλει τα προϊόντα του σε οποιαδήποτε εταιρεία και οτιδήποτε αφορά το τρέξιμο. Πολύ ωραίο κάλεσμα. Πιστεύω να το βλέπουμε. Να μου στείλει ένα email, να μου πει να μιλήσουμε στο τηλέφωνο, να κάνουμε αυτό. Άπλωτος χώρος υπάρχει πάνω, είδα τις φωτογραφίες. Είναι εντάξει, δεν υπάρχει καλύτερος χώρος. Τώρα τι να λέμε. Πολύ θα του ωραία. δώσω και ρεύμα εγώ αν χρειαστεί. Έχουμε γεννήτριες, ό,τι θέλει. Πάρα πολύ ωραία ιδέα. Τέλεια. Λοιπόν, βασικά κανένας αγώνας δεν ξεκινάει στην καρδιά ενός δρυμού. Και ειδικά ένας αγώνας βουνού που έχει ένα βουνό που έχει πληγιά ανεπανόρθωτα. Αυτό λέμε τώρα, Μπίλαρος. Αυτό λέμε με τα παιδιά. Για τον ανάλογο σεβασμό λέμε στο βουνό. Έτσι. Και την ανάλογη ευθύνη του καθενός. Να πούμε λίγο πότε λήγουν οι εγγραφές. Λήγουν στις 10 του μηνός. Ή Τετάρτη Πέμπτη. Ναι, 10 του μηνός. Είμαστε κοντά. Δεν έχει μείνει πολύ μεγάλο διάστημα. Δεν έχει μείνει πολύ. Επιλέξαμε να κάνουμε και το live στρατηγικά λίγο πιο κοντά. Να σας ενημερώσουμε, να το θυμάστε κιόλας πιο καλά.
και να σας πούμε ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά στο κλείσιμο των εγγραφών. Προχωράμε να ενισχύσουμε τα παιδιά και την προσπάθεια που κάνουν. Να πούμε και για το giveaway το οποίο τρέχει σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιώργο, τον Κωνσταρέλο και τον Δημήτρη Διονυσόπουλο που μας δώσανε εδώ στο κανάλι για εσάς παιδιά, το δώσανε, μία θέση για τον αγώνα των 23 χιλιόμετρων και μία θέση δωρεάν για τον αγώνα των 8 χιλιόμετρων. 2 δωρεάν θέσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Στο περιγραφή του βίντεο κάτω θα δείτε τι χρειάζεται να κάνετε για να μπείτε στο giveaway. Η κλήρωση θα είναι πολύ γρήγορη, δεν θα κρατήσει πάρα πολλές μέρες. Νομίζω ότι την έχω βάλει 6 μέρες. Μπαμ μπαμ. Μπείτε, γράψτε giveaway και τον αγώνα που θέλετε, giveaway 23K, giveaway 8K. Τέλος, θα κάνετε subscribe στο κανάλι μας, θα ακολουθήσετε στο Instagram τα παιδιά, το Deer Trail Partner στη σελίδα και μπαίνετε στην κλήρωση πάρα πολύ απλά. Διαβάστε στην περιγραφή τι γράφω. Νίκο, να μιλήσω λίγο κάτι για τις παροχές. Μπορώ? Θα πούμε για τις παροχές, ναι. Πες το εσύ. Πες το. Λοιπόν, το έχω σημειώσει, αλλά πες το. Ναι, όχι, να το επισημάνω, ρε παιδί μου. Πέραν την μπαντάνα, την μπανανούλα τους, το νεράκι τους, θα υπάρχει στο τέλος, μέσα στο φάκελο που θα έχει το τσιπάκι, θα υπάρχει μια καρτούλα. Αυτή την καρτούλα είναι για δωρεάν γεύμα. Θα μπορούν τα παιδιά να πάνε στο φλαμπούρι, να φάνε μια μακαρονάδα. Έχουμε κανονίσει εμείς γι' αυτό. Δίνουν την καρτούλα τους στα παιδιά. Το λέω για να μην την πετάξουν. Που είναι μέσα στη σακούλα. Θα είναι μέσα στο φακελάκι με το τσιπάκι. Πολύ ωραία. Δίνουν την καρτούλα και θα παίρνουν μια μακαρονάδα. Μετά το τέλος. Να φάνε τη μακαρονάδα τους, να κάτσουν στα τραπεζάκια εκεί μπροστά, να βγάλουν τις φωτογραφίες τους. Τέλειο. Νομίζω, Γιώργο, ότι το μέρος εκεί είναι φτιαγμένο για να γίνει μια τέτοια διοργάνωση. Ναι. Τα έχεις όλα. Δηλαδή, ορίστε, δίπλα σου είναι το φλαμπούρι. Ναι. Κατάφερες να μας κάνεις και αυτή την παροχή. Τρομερά μονοπάτια. Δηλαδή, τι άλλο θέλουμε? Εντάξει. Κοίταξε, δεν θέλω να λέω μεγάλα λόγια, αλλά αυτός ο αγώνας έχει πορεία, έχει δρόμο. Βέβαια, έχει όλα τα καλά. Εγώ πιστεύω ότι έχει όλα τα καλά. Το θέμα είναι να συμπληρώσω κάτι. Ναι. Άμα πάει καλά ο αγώνας, γιατί θέλουμε να πάει, ας πούμε, γιατί να αγαπηθεί και να αρέσει. Του χρόνου σκέφτομαι στο 23 να συμπληρώσω κάποια χιλιόμετρα και συγκεκριμένα μετά εκεί στη διασταύρωση στη Μόλα που σταθήκαμε, που κάνει αριστερά για Φλαμπούρι και δεξιά για Σκύπιζα, να μαζέψω 200-300 υψομετρικά ακόμα και να είναι και κριτήριο για τον Όλυμπο. Θα το μελετήσω. Πολύ ωραίο. Το μελετήσω του χρόνου. Πάρα πολύ ωραίο, Δημήτρη, αυτό. Ναι, να δούμε πώς θα πάει και βλέπουμε. Έτσι. Να σας πω κάτι, παιδιά. Πολλοί δρομείς θέλουν να πάνε στον Όλυμπο. Έτσι, είναι διακαής πόθος πολλών δρομέων. Πολλοί άνθρωποι όμως δεν έχουν την ευκαιρία να κάνουν τα ταξίδια, να πάνε να πιάσουν κάποιους αγώνες μακριά από την Αττική. Ναι. Για να ευκαιρία, πιάσουν τα κριτήρια. Μια χαρά, μέσα. Πολύ ωραίο. Ωραία. Ναι, τέλεια. Μακάρι. Πάρα και πολύ ωραία. Νίκο, και μια κλήρωση. Ένας φίλος και μέλος του συλλόγου και μελισσοκόμος, Stat B λέγεται τα μέλια που έχει, θα κληρώσει και 5 κιλά μέλι στα παιδιά να δώσει και θα μπορούν να προμηθευτούν και μέλι βιολογικό. Λοιπόν, να τα πω λίγο όλα για αρχή. Ναι. Έλα στο φλαμπούρι. Τρέξε σε μονοπάτια τρελά. Ναι. Κοιμήσου με σκηνή την προηγούμενη βραδιά. Ναι. Πάρε τον μπαφάκι σου. Ναι. Φάει τη μακαρονάδα σου. Μπορεί και το μελάκι σου. Μπες στο giveaway του Θωμαίδης Trail. Μήπως τρέξεις και δωρεάν και το κερδίσεις. Αυτό. Δεν ξέρω. Κλείνω το βίντεο. Πάντως εγώ θα σταθώ στην ιδέα του Δημήτρη Διονυσόπουλου για κριτήριο του Ολύμπου. Δημήτρη, τι θέλει ο Όλυμπος για να βάλει έναν αγώνα? Πάνω από 1000 υψομετρικά. 1000 κάτι. Οπότε νομίζω θυμάσαι στη διασταύρωση που σταθήκαμε εκεί που σου λέω θα πάω από εδώ και θα ανέβω Σκύπιζα και θα κάνω τον κύκλο να ξαναπώ. Εκεί που κάνει turnover αριστερά. Αυτό ακριβώς. Από εκεί θα πάω εγώ μια προπόνηση, να το ψάξω και θα το φτιάξω. Πιστεύω θα το καταφέρω. Γιώργο, θέλουμε και άλλους εθελοντές. Ναι. Εθελοντές. Άρα τίποτα, δεν θα κάνουμε. Ξέρεις γιατί γελάω. Παντός Νίκο, το Σαββάτο που θα πάμε από το πρωί εκεί πέρα, θα είμαι
από το πρωί μέχρι το βράδυ να σηματοδοτώ. Δηλαδή θα το κάνω πολύ προσεκτικά. Όλη μέρα θα είμαι στο βουνό. Ανέφερε και τι χρώματα. Να κάνω αυτό. Α, να βάλω ναι. ταινίες, να βάλω βέλη, να βάλω ξύλινα βέλη σε κάποια δεντράκια τα οποία θα τα βγάλω. Οι ταινίες θα είναι οι κλασικές κόκκινοι-λευκοί. Όχι, η κίτρινη μαύρη που βάζουμε. Κίτρινη μαύρη. Νίκο, θα είναι κάποια βέλη πλαστικά και θα είναι και κάποια βέλη που έχω φτιάξει που θα λέει ΑΣ προσωρινή σηματοδότηση, τα οποία θα τα καρφώ σε κάποια δεντράκια με μικρά καρφάκια σε κάποια σημεία, τα οποία μετά θα τα βγάλω. Τέλεια. Θα γεμίσω όλο το δάσος έτσι, Τέλεια. με πάρα πολύ λίγα χρώματα στην άσφαλτο και θα τα βγάλω όλα, δεν θα αφήσω τίποτα. Με ρωτάει εδώ ένας φίλος του στο chat, εάν τυχόν αυτή η διαδρομή μπορείς να την κάνεις εκτός του αγώνα. Να το απαντήσω? Απαντήστε το εσύ. Κάνα πρόβλημα, άμα θέλει να σε. Χωρίς σήμανση εννοώ. Χωρίς σήμανση. Εκεί δεν ξέρουμε. Πώς να πει, παιδιά, χωρίς σήμανση, επειδή το δοκιμάσαμε το Σάββατο, είναι λίγο δύσκολο. Νίκο, δεν σε ρώτησα και σου λέω Νίκο θα το έκανε. Και μου λες τι να κάνω, θα χανόμουν εδώ πέρα. Με τίποτα. Έχει πολλά κοψίματα. Έχει πολλά παρακλάδια. Καλύτερα μπείτε στη σελίδα του Αθλητικού Συλλόγου Αγών και κατεβάστε το GPX, βάλτε στο ρολόι και ακολουθήστε από εκεί το ρολόι. Ναι. Εντάξει, να πάει να την κάνει. Δεν είναι κανένα στο βουνό. Δεν το συζητάμε αυτό. Όχι, μην χαθεί το παιδί. Αλλά το πρόβλημα είναι μην χαθεί. Γιατί με το GPX νομίζω θα είναι καλυμμένος. Εντάξει, ή ας πάει να κάνει το χταράκι, ώστε και να χαθούμε τέλειο. Το χταράκι. Πες μου για το χτάρι, Δημήτρη. Για το χτάρι πες μου. Το χτάρι είναι δικό μου παιδί. Κατά δικό μου. Δηλαδή το σκέφτηκα αφού κάναμε το 23 και λέω γιατί στη διασταύρωση να μην γίνει και ένας μικρός. Να έρθουν οι αρχάροι, να έρθουν κάποιοι που θέλουν να περπατήσουν, κάποιοι που να κάνουν βόλτα, ξέρεις. Το σκέφτηκα έτσι. Και λέω 8 να το κάνω. Πολύ και το ωραίο. Και αυτό μέσα. Γιατί τώρα 23 δεν μπορεί να κάνει οποιοδήποτε, δηλαδή είναι λίγο πιο προχωρημένο. Το οχτάρι είναι όλο μέσα στο έλατο. Όλο. Εντάξει, και είναι και πανέμορφο, δεν είναι? Ναι. Τρομερό. Να κάνω μια ερώτηση άλλη. Και εγώ προσωπικά θα κλείσω με τις ερωτήσεις. Είναι η τελευταία μου ερώτηση. Κάτσε γιατί χάσαμε τα παιδιά. Μ' ακούτε? Ναι. Ωραία. Ηλικιακές κατηγορίες βραβεύσεις. Όχι. Γενικής κατηγορίας μόνο. Γενική οχτάρι, γενική 23 και πολυπληθέστερη ομάδα. 3. Εντάξει, γιατί λίγο έψαξα λίγο στο site, δεν το βρήκα κάπου γραμμένο. Λέω θα το ρωτήσω το βράδυ στα παιδιά. Οπότε έχουμε. Πολυπληθέστερη ομάδα με έκπτωση. Με επικοινωνούν μαζί μου, αρκεί να είναι τουλάχιστον 8 άτομα. Η πολυπληθέστερη. Εντάξει, άρα είναι δηλαδή όπως κάνεις τον αγώνα, τους υπόλοιπους αγώνες σου. Ναι. Μπράβο. Με την ίδια φιλοσοφία. Με την ίδια φιλοσοφία. Με την ίδια... Πολύ ωραία. Λοιπόν, εμένα με καλύψατε. Ερωτήσεις να δούμε εδώ στα παιδιά. Τι λένε? Ό,τι θέλουν τα παιδιά. Λοιπόν, η σήμανση θα είναι όλη κίτρινη. Δεν ξέρω, μας έχει κάτσει το κίτρινο. Και ναι, γενικά, σε ό,τι άσφαλτο βγαίνουν και τέτοια, θα βλέπουν κίτρινο χρώμα. Και κάτω στην άσφαλτο τα βελάκια θα είναι κίτρινα. Δηλαδή το κίτρινο θα ακολουθάνε. Λοιπόν, γράφουν εδώ, μακάρι από το παρθένο δάσος που έμεινε στην Πάρνηθα να εξακολουθήσει να παραμείνει παρθένο και να προστατευτεί οπωσδήποτε με κάθε κόστος. Δεν γίνεται να χαθεί το δάσος στην Αττική. Έχουν χαθεί ήδη πάρα πολλά δάση. Έχουν παραμείνει στην Αττική. Λοιπόν, παιδιά, βλέπετε ότι τα περισσότερα μηνύματα έχουν να κάνουν με την Πάρνηθα και τα δάση που χάνουμε κάθε χρονιά. Έχετε έναν αγώνα, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει λίγο. Σε ένα πολύ ευαίσθητο σημείο. Εγώ βλέπω τον κόσμο δηλαδή εδώ, πιστεύω θα τον αγκαλιάσει πάρα πολύ, παιδιά. Καλή επιτυχία σας εύχομαι. Αξίζει να έχετε καλή επιτυχία, γιατί είστε και καλά παιδιά και είστε και σε ένα πολύ ευαίσθητο κομμάτι της Αττικής. Κοίταξε ρε Νίκο, επειδή είναι εθνικό δρόμο, όλα είναι ευαίσθητα τα βουνά. Όλα. Αυτό είναι, δηλαδή φτάσαμε σε σημείο που δεν μπορείς, δηλαδή το αισθάνεσαι πολύ διαφορετικά το βουνό πλέον. Γιατί λες, θα το έχω του χρόνου. Νίκο, να πω και ένα μελλοντικό σχέδιο που έχω στο νου μου. Μ' αρέσουν αυτά τα σχέδιά σου. Για πες τα. Θύμησέ μου, εξοχικό στην Ερέτρια η αδελφή σου ή εσύ έχεις? Εξοχικό στην Ερέτρια, ναι. Ναι. Ημιμαραθώνιος Ερέτρια Trail το καλοκαιράκι και μετά μπανάκι. Και πού να ανέβουμε, σε ποιο βουνό εκεί? Το Γέροντα.
Όρος Γέροντα. Πάνω στο Γέροντα. Πάνω, ναι, και πάει από πίσω. Ο δρόμος πάει για την Τύρφη. Αμέ. Κάνει ένα πέταλο ωραίο στο πίσω μέρος. Αμέ. Είναι ο Ωραία, δρόμος ναι. που. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Ναι. Εκκίνηση ο δρόμος παίζει. που ανεβαίνει πάνω και πάει στο Γέροντα για να ανέβει στην Τύρφη έχει μονοπάτι από κάπου δεξιά τέλος πάντων. Και ανεβαίνει από πίσω. Από πίσω είναι καταπράσινο. Έχετε καταλάβει τώρα από που έχουν ξεκινήσει όλα εδώ. Ναι. Νίκο, πώς σου φαίνεται? Λοιπόν, έχουμε ελάφι Γαριμπόπης, βραδινό ελάφι, Άτλας, ελάφι Πάρνηθας, ελάφι Ερέτριας. Πάμε, ό,τι είναι. Εν τω μεταξύ, είμαστε 2 μήνες απανωτά σε διοργανώσεις, έτσι. Θα σε τρελάνει, Γιώργο, αυτό θα σε τρελάνει. Εγώ προσωπικά μου έχουν βγει τα μάτια, δηλαδή δεν πάει άλλο, ότι είμαι τέρμα. Λοιπόν, ερώτηση από το κοινό έχουμε. Κίνδυνο με τους λύκους θα έχουμε? Όχι ρε παιδιά. Έλα ρε παιδιά, εντάξει. Εντάξει, μην είναι πολύ ευαγγελάτη. Μη φοβάστε τίποτα. Να ξέρετε πάντα, το έχω πει πάρα πολλές φορές. Τούτος εδώ χώνεται μέρα νύχτα μες στα βουνά τώρα. Νίκο, τη μέρα θα είναι και πολλοί κόσμος. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ακριβώς αυτό που λέει ο Δημήτρης. Τα ζώα, όταν ακούνε πάρα πολύ φασαρία, το πρώτο που κάνουν είναι να φεύγουν γενικώς. Αγριογούρουνα έχει. Έχει, ναι. Όχι λύκους, δεν θα έλεγα λύκους. Τα αγριογούρουνα όμως, φαντάσου τώρα εκεί με πόσους δρομείς. Ναι. Έτσι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θέλουμε Δημήτρη Ερέτρια, λέει. Μπουμπούνα το. Μην με βάλεις στην κρίζα και φύγω τώρα αύριο. Τώρα φεύγω εγώ. Δεν ξέρω που έχετε αφήσει καινή ημερομηνία, βασικά. Θα δούμε για το καλοκαιράκι. Να έχω λίγο χρόνο θέλω μόνο, τίποτα άλλο. Θα πάρουμε φάρμακα, εγώ δεν αντέχω άλλο. Λίγο να είμαστε καλά, με υγεία και να έχουμε ενέργεια. Γιατί μεγαλώνουμε. Είστε τρομεροί. Με αυτό που είπε ο Δημήτρης, λοιπόν, θα σας αφήσω, θα σας κλείσω. Λοιπόν, τα είπαμε όλα, τα ξεκαθαρίσαμε όλα. Βλέπεις το race briefing, τα ξέρεις όλα. Ραντεβού 13 του μήνα στο Φλαμπούρι. Τέλεια. Και 12, άμα θέλετε, με τις σκηνές σας, εκεί θα είμαστε. Ναι, και σου λέω και μπορούν τα παιδιά να επικοινωνήσουν με το Φλαμπούρι. Νομίζω το κόστος είναι πολύ μικρό, ρε, 10 ευρώ. Και χωρίς να βάλουν σκηνή, κοιμούνται στο πάνω μέρος με το sleeping bag τους. Δηλαδή είναι ωραία φάση εκεί πάνω. Ωραία. Είναι ωραία, ρε παιδί μου. Μετά κατεβαίνουν πριν τον καφέ, τους κάνουν την πεζοπορία, τους κάνουν ό,τι γουστάρουν. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ, πέραν όλους τους χορηγούς κτλ. Και το Run and Trail, αλλά και θα ήθελα να δώσω ένα τσακ παραπάνω στο Σπύρο το Λιβάδι, Better People. Το οποίο κάποια στιγμή θα κάνεις κάτι εσύ με αυτό. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ ο Σπύρος σε όλους τους τομείς. Ασχολείται έχει το κομμάτι της αθλητικής ένδυσης. Ναι. Και πολλά άλλα που δεν χρειάζεται. Ναι, πολλά άλλα. Νίκο, και ένα τελευταίο. Ναι. Το φίλο μας τον Γιώργο τον Πατεράκη να ευχαριστήσουμε για 2 ιδέες. Ναι. Είπε 2 κουβέντες. Είναι και ο Γιώργης μέσα. Μακάρι να μας βλέπει να σας ακούει. Ωραία. Ναι. Δυστυχώς δεν θα είναι εκείνη την ημέρα, θα είναι στο Παρανέστη, αλλά ελπίζω του χρόνου να είναι. Ναι. Ωραία. Και είναι και πολύ καλός αθλητής ο Γιώργος. Ναι. Πολύ τρομερός. Και καλό παιδί. Τέλεια. Λοιπόν. Ναι. Νίκο, ευχαριστούμε. Better People. Run and Trail. Φιλιά πολλά. Σας αφήνω. Φιλιά. Ναι. Τα λέμε στις 13. Γεια σου. Έλα. Λοιπόν, φύγαν τα παιδάκια μας. Δεν ξέρω πώς τους είδατε, έτσι, τρομερή ενέργεια και οι δύο. Τους ακούμε κιόλας ακόμα από πίσω, ακούγονται. Λοιπόν, τρομερή ενέργεια έχετε και οι δύο. Έχω ξανασυνεργαστεί με τα παιδιά, είναι τρομερή. Απορίες τελευταίες που έχετε να μου κάνετε, ερωτήσεις? Είμαστε κομπλέ, σας καλύψαμε? Εντάξει. Πέρασε όμως, παιδιά, η Παρασκευή μας. Πέρασε. Έχουμε φτάσει 10 η ώρα. Είναι το χρονικό όριο που κλείνουμε το live σιγά-σιγά. Σας εύχομαι καλή συνέχεια. Η σεζόν μπροστά είναι μεγάλη. Γίνεται χαμός από αγώνες. Να έχετε καλές προπονήσεις. Πολλά και υγιή χιλιόμετρα στα πόδια σας. Σας αγαπώ πολύ. Ευχαριστώ που μας παρακολουθήσατε. Πάμε να κλείσουμε με τραγουδάρα, όχι όμως με ένταση. Είναι τραγουδάρα ωραία, έτσι, για κλείσιμο Παρασκευής. Να χαλαρώσουμε. Ακούστε το, πιστεύω θα σας αρέσει. Λοιπόν, και μην ξεχνάτε, το giveaway τρέχει για 6 μέρες και εσείς πρέπει να παραμείνετε στο μονοπάτι. Λοιπόν,
Stay on trails, παιδιά. Stay on trails. Cause it doesn't mean so much in the end.